πλάκα εδώ, Γαμάτο. Εδώ τώρα ήρθαμε σε ένα παλιό εργοστάσιο. Σε πρώτη φάση ήρθαμε μέρα να το δούμε. Είχαμε την ευκαιρία δηλαδή να το δούμε μέρα. Και θα έρθουμε σίγουρα και βράδυ να το παρακολουθήσουμε. Εδώ είμαστε κοντά στη Λάρισα. Το συγκεκριμένο εργοστάσιο έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία. Εμείς θα μείνουμε στο κομμάτι τα τελευταία χρόνια που όσοι έχουν έρθει εδώ για να το ανακαινήσουν αναφέρουν ότι βλέπουν και παρουσιάζονται ανεξήγητα φαινόμενα. Μιλάνε για κάποιον ηλικιωμένο κύριο που εμφανίζεται συνέχεια και τους αποθεί το να μείνουν στο χώρο. Αυτή ήταν και η ιστορία που ήρθαμε να εξερευνήσουμε. Και θέλαμε να έρθουμε σε πρώτη φάση μέρα να το δούμε πώς είναι με τα φώτα της μέρας και σε δεύτερη φάση να έρθουμε να το δούμε και νύχτα. Έχουμε φέρει πάρα πολλά όργανα μετρήσεων συχνοτήτων για να δούμε αν συμβαίνει όντως κάτι. Σε πρώτη φάση θα κάνουμε έναν οπτικό έλεγχο και μετά θα έρθουμε να στήσουμε τα μηχανήματα. Πάμε να δούμε λίγο το χώρο πώς είναι. Εδώ βλέπουμε τώρα το εργοστάσιο ότι είναι τελείως ρυπωμένο. Φαντάζομαι έχει ορόφους, θα σου πάρουμε έναν να δούμε. Κι άλλο μόνο πάνω. Τεράστιο το κτίριο. Είναι πολύ μεγάλο. Εντάξει, όλοι αναφέρουν για το βράδυ ότι γίνονται περιστατικά. Ίσως δεν έχει έρθει κανένα στη μέρα να παρακολουθήσει κάτι. Τώρα εργοστάσιο ήταν ή ξενοδοχείο αυτό. Πιο πολύ για ξενοδοχείο μου κάνει. Γιατί μας είπαν εργοστάσιο. Εδώ μας κάλεσε μια ομάδα από παιδιά που ασχολούνται με το παραφυσικό και μας είπε για αυτή την ιστορία. Αλλά μας το είπαν σαν εργοστάσιο. Τώρα από ό,τι βλέπω εδώ δεν νομίζω να είναι εργοστάσιο. Πιστεύω ότι πιο πολύ ξενοδοχείο. Πολλά δωμάτια. Λίγο ξενοδοχείο πρέπει να ήταν αυτό. Μάλλον ξενοδοχείο. Ναι, δηλαδή από ό,τι βλέπω γιατί το κάθε δωμάτιο έχει και... Και δικό του μπάνιο, έχει Ναι. διάδρομο, πολλά δωμάτια. Δεν γράφει, πολλά δωμάτια. Ξενοδοχείο. Κάποιο ξενοδοχείο ή κάποιο μοτέλ πρέπει να είναι. Ναι, κάποια ξενοδοχεία αυτά της Εθνική Οδού φαντάζομαι. Εντάξει, το έχουν λατήσει όλο έτσι. Δεν έχουν αφήσει τίποτα. Τώρα ποιος γέρος λέει εμφανίζεται ένας ηλικιωμένος άνθρωπος. Τα παιδιά, να πω ότι η αφορμή αυτού του βίντεο ήταν ότι μας παρακαλέσανε κάποια παιδιά που ασχολούνται με το παραφυσικό να έρθουμε να πούμε και εμείς την άποψή μας για αυτό το χώρο. Γιατί έχουν έρθει κάποιες φορές και έχουν παρατηρήσει αυτό το φαινόμενο. Ακούγεται, λέει, στην περιοχή του, γιατί είμαστε κοντά στη Λάρισα, ότι όσοι έρχονται εδώ
παρατηρούν αυτόν τον ηλικιωμένο κύριο να εμφανίζεται. Και τους αποθεί, τους διώχνει, λέει, από το χώρο. Τώρα θα το δούμε. Πάντως το κτίριο είναι πολύ μεγάλο και επικίνδυνο, θα έλεγα. Επικίνδυνο από το χτίσμα. Έχει λίγες παγίδες μέσα. Αλλά θα βάλουμε και όργανα να δούμε όσο μπορούμε, έτσι, γιατί συνήθως την μέρα είναι λίγο δύσκολο να παρατηρηθούν κάποια ανεξήγητα φαινόμενα, γιατί οι ήχοι της μέρας, οι συχνότητες της μέρας, οι δραστηριότητες των ανθρώπων καλύπτουν ίσως αυτές τις δραστηριότητες. Έχει παρατηρηθεί παγκοσμίως ότι το βράδυ συμβαίνουν ό,τι συμβαίνει από τέτοια φαινόμενα. Αν δεν χάνουμε τίποτα να το δούμε και μέρα, να έχουμε και μια πιο ολοκληρωμένη άποψη. Γενικά στις έρευνες των παραφυσικών πρέπει να έχεις μια ολοκληρωμένη άποψη για όλες τις δραστηριότητες του χρόνου. Το τι συμβαίνει. Βλέπεις τη διαφορά τη μέρα με τη νύχτα. Τώρα κάνουμε τα πρώτα της ημέρας στα πλάνα και σίγουρα θα το δούμε και βράδυ με πιο οργανωμένα όργανα και τέτοια. Κοίτα, Νίκο, είναι χαοτικό, έτσι. Ναι. Δεν ξέρω γιατί τα παιδιά μας το παρουσιάσανε σαν εργοστάσιο και όντως κάτω, όπως το βλέπεις, και εγώ πίστευα ότι είναι εργοστάσιο. Πάνω είναι ξενοδοχείο. Ή εκτός αν ήταν δύο επιχειρήσεις μαζί. Αλλά δεν νομίζω. Πιο πολύ για δωμάτια το βλέπω αυτό. Μήπως από κάτω είχε κάποιο χώρο, θυσιακό, κάτι. Και πάνω τι να ήταν, αφού φαίνεται σαν... Ξέρεις τι, φαίνεται σαν ξενοδοχείο. Και οι χώροι μέσα, δεν μπορεί το κάθε δωμάτιο να έχει τη δικιά του τουαλέτα. Ο πάνω όρθος είναι... Δεν το ζητάμε. Ναι. Εντάξει, η τεχνολογία θα λύσει κάποιες απορίες που έχουμε. Νίκο, πρόσεχε πίσω γιατί βλέπεις έχει παγίδες, εδώ είναι κενά. Μην φύγεις από κάτω. Έχει πολλά υλικά σκόπια στους διαδρόμους. Ναι, είναι ένα θέμα εδώ. Είναι μια εμπειρία και αυτό το να βλέπεις και σε πρωινές ώρες τους χώρους. Κοίτα, με το φως της μέρας, πόσο διαφορετικά όλα φαίνονται, πόσο απλά και πόσο χωρίς να συμβαίνει κάτι. Έχεις την αίσθηση δηλαδή της προστασίας της μέρας και το βράδυ μπορεί να δεις τελείως διαφορετικά πράγματα εδώ. Εδώ είναι το ταράτσα, το μπαλκόνι. Υδρογωγείο έχει. Ναι. Πάμε και στους άλλους χώρους να δούμε. Μα αν έχει υπόγειο. Εντάξει, εμείς περνάγαμε έτσι κι αλλιώς από εδώ, οπότε γι' αυτό και μιλήσαμε με τα παιδιά. Δυστυχώς δεν μπορούσαν να έρθουν μαζί μας, γιατί είναι η μέρα Δευτέρα που δουλεύουν, εργάζονται τα παιδιά. Εμείς... Εδώ κάποιος έρχεται και κοιμάται. Έριξε τους ύπνους στο... Τι λες, Νίκο, να βάλουμε ανιχνευτές, να μετρήσουμε? Αν και τώρα μέρα το θεωρώ άδικο να το κάνουμε αυτό. Κάνουμε το βράδυ αυτό, Νίκο. Το βράδυ θα επιστρέψουμε το χώρο να βάλουμε το. Ναι, νομίζω ότι το βράδυ θα είναι καλύτερα. Τώρα υπάρχει και πολλή δραστηριότητα από ανθρώπους. Βλέπεις μηχανήματα, αυτοκίνητα, είναι εθνική οδό δίπλα. Ναι, νομίζω ότι δεν υπάρχει λόγος να βάλουμε. Δεν βλέπουμε και κάτι το οποίο συνήθως τα μηχανήματα τα βάζουμε σε χώρους να μετρήσουμε που καταλαβαίνουμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Τώρα εδώ
Θα είναι απλά για να το κάνουμε αυτό, οπότε... Καλύτερα το βράδυ Αντώνη που θα επιστρέψουμε. Ναι. Νομίζω και εγώ ότι πιο σωστότερο είναι το βράδυ να το κάνουμε αυτό. Κοίταξε, σε μια πρώτη ματιά τον είδαμε το χώρο. Πώς είναι. Είναι αυτές που ανεβήκαμε πάνω. Είναι τα κτίρια από την άλλη πλευρά. Δεν βλέπω να έχει υπόγειο, ρε Νίκο. Και από πού πας το υπόγειο? Το κτίριο μου έχει υπόγειο, δεν γίνεται. Εδώ δεν βλέπω κάπου να κατεβαίνεις, εκτός αν έχει άλλη είσοδο. Να έχει άλλη είσοδο. Μήπως βγαίνει και από εδώ κάτω? Όχι. Όχι, ήταν τουαλέτες μάλλον εδώ. Απ' έξω πρέπει να βγούμε τελείως. Απ' έξω, το αμάξι. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να περάσουμε στο υπόγειο, Νικό. Πού να μπούμε? Είναι περιφραγμένα όλα. Έχει χώρο πάει πίσω. Είσαι σίγουρος? Πάμε να δούμε. Να πάμε το γύρο, δηλαδή από το βενζινάδικο. Όχι τόσο πολύ. Πάμε στην ακτή. Εδώ είναι ένα κτίριο πάντως που σε πρώτη φάση εγώ ψήνω και μπριζόλες να φάω. Παίρνω ψισταριά και ψήνουμε. Δεν βλέπω κάτι παραφυσικό. Καλά, εντάξει, το βράδυ μπορεί να αλλάξουν όλα αυτά. Αυτό που γελάμε τώρα και λέμε δεν τρέχει τίποτα, να έρθουμε το βράδυ εδώ και να τρέχουμε. Είσαι σίγουρος ότι είδες υπόγειο? Παντού πολυθρόνες, έχουν βγάλει έξω και κάτω. Ρεμβάζουνε. Έλα ρε λακωνικό, από εδώ είναι. Εγώ νομίζω ότι εδώ είναι. Α, ξέρεις τι. Ωρε μαλάκα, κοίτα εδώ από κάτω τι συμβαίνει. Τα έχουν κάψει όλα. Πίστες. Ω γαμάτο, πάμε να δούμε. Πάμε. Από εδώ.
Α, το έχουν κλείσει, φίλε. Είναι κλειστό. Αλλά κοίτα εδώ. Το έχουν κλείσει, Νίκο. Κοίτα εδώ. Έχει. Και εδώ είχε ρε εσύ, αλλά το έχουν κλείσει. Α, από εδώ είναι. Ναι. Άντε, όπα, έχει πηγάδι εδώ. Πάμε. Άραγε έχει εδώ στο κέντρο κάπου. Στο στρογγυλό. Εδώ πρέπει να είναι. Εκτός αν τα έχουν κλείσει, Νίκο. Κάπου εδώ είναι οι σκάλες. Όχι. Πού ρε, ναι ρε. Τι λαγωνικό είσαι εσύ. Πώς αλλάζει τελείως η ψυχολογία, έτσι. Ωπω, έλα να δεις εδώ. Άνοιξε φως. Να βάλουμε φώτα εδώ τώρα. Εδώ έχει απέσια μυρωδιά. Α, δεν ξέρω, να έχει κι άλλο υπόγειο αυτό. Αυτό το είχα να κλείσω από λίγο. Αρχίζουν και δικαιώνονται λίγο τα παιδιά ότι είναι λίγο περίεργα. Γιατί μας είπαν ότι μην το κοιτάς με πρώτη ματιά, το βράδυ άμα το δεις είναι τελείως διαφορετικά από θα το δείτε μέρα. Και όντως, αν κρίνω από τα υπόγειά του, πρόσεχε, έχει πηγάδια κάτω, που πατάς. Γιατί έχει χαρτόνια και δεν βλέπουμε. Έλα από εδώ που βλέπουμε, μην έχει τρύπες και φύγουμε από κάτω. Κοίτα, παντού έχει τρύπες φρεάτια. Και πρόσεχε μην έχει χαρτόνι κανένα πάνω και φύγεις. Εντάξει, αυτό που θέλαμε να δούμε το είδαμε. Είναι κάτι το οποίο προκαλεί το ενδιαφέρον να το δούμε και βράδυ. Δεν λέω ότι ξετρελάθηκα με το μέρος. Είναι ένα απλά ξενοδοχείο παρατημένο. Σίγουρα υπάρχουν πολλά τέτοια.
Δεν σημαίνει ότι όλα είναι στοιχειωμένα ή συμβαίνει κάτι. Δηλαδή τώρα εγώ αν πέρναγα από την Εθνική και το έλεγα δεν θα σταματάγα ποτέ αν δεν είχα την πληροφορία αυτή από τα παιδιά. Δεν μας το είχαν πει, γιατί δεν μου προκαλεί κάτι το οποίο να πω wow, εδώ αξίζει τον κόπο να το δούμε. Αλλά σου είπαμε και πάλι έτσι το βράδυ δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί. Πάμε Νικό, νομίζω ότι δεν έχουμε και πολλά ακόμα να δούμε έτσι μέρα. Πάντως στο χώρο τον είδαμε μέρα. Καταλάβαμε ακριβώς το πώς είναι. Τώρα ήρθε η ώρα να το δούμε και βράδυ. Πάμε. Είδαμε το χώρο, κάναμε μια περιήγηση σε όλο το κτίριο. Δεν διαπιστώσαμε κάτι για μέρα, ότι συμβαίνει κάτι. Σίγουρα όμως θα πρέπει να έρθουμε και βράδυ για να καταμετρήσουμε και τις συχνότητες με τεχνολογικό εξοπλισμό για να καταλάβουμε αν συμβαίνει κάτι ή όχι. Πάντως σε πρώτη οπτική ματιά δεν είδαμε κάτι να συμβαίνει. Άλλωστε και τα παιδιά που μας φωνάξαν μας μιλήσανε για βράδυ. Εμείς θελήσαμε να το δούμε και μέρα για να καταλάβουμε τη διαφορά. Σήμερα τουλάχιστον δεν διαπιστώσαμε απολύτως τίποτα. Δεν συμβαίνει κάτι παραφυσικό. Διαλυμένο τελείως. Τώρα αν ποτέ φτιαχτεί αυτό το πράγμα, πόσα κτίρια τέτοια έχει η Εθνική, με το που φτιάχτηκε ο καινούριος δρόμος, πόσα τέτοια εγκατελειμμένα κτίρια υπάρχουν μέσα στην Εθνική. Νίκο, πιστεύω δεν υπάρχει και κάτι άλλο να δούμε εδώ. Για την ώρα όχι. Ούτε να βγάλω τώρα, τι εξοπλισμό να βγάλουμε εδώ, να δούμε τι. Το βράδυ με και καλή, Αντώνη. Ναι. Σαν πώς σου φάνηκε. Εντάξει. Έτσι και έτσι. Ούτε κρύο ούτε ζεστή. Βέβαια το ξέρουμε το βράδυ. Σούβα, το βράδυ μπορεί να το δεις αυτό το τοπίο και να είναι τελείως διαφορετική όψη. Και να την χρειαστούμε καλά δηλαδή να την ακούσουμε. Και δεν ξέρουμε, Αντώνη, και τι έχει γίνει εδώ πέρα. Σίγουρα. Πάμε.